Ο μέσος ενήλικας διαθέτει περίπου 4,5 με 5,5 λίτρα αίματος. Η γρήγορη απώλεια 1 ή περισσότερου λίτρου αίματος μπορεί να απειλήσει τη ζωή του. Ανεξάρτητα με τον τύπο της αιμορραγίας, ο πρωταρχικός σας στόχος είναι να ελέγξετε την αιμορραγία. Για να προστατευτείτε από τις εξωτερικές αιμορραγίες, πάρτε μέτρα προφύλαξης για την αποφυγή μετάδοσης ασθενειών. Αποκαλύψτε το τραύμα. Με τη βοήθεια μιας αποστηρωμένης γάζας ή ενός καθαρού υφάσματος, καλύψτε το τραύμα. Εφαρμόστε πίεση με τα δάχτυλά σας ή την παλάμη του χεριού σας για να ελέγξετε την αιμορραγία. Εάν η αιμορραγία προέρχεται από το χέρι ή το πόδι, ανυψώστε την τραυματισμένη περιοχή πάνω από το επίπεδο της καρδιάς, καθώς συνεχίζετε να εφαρμόζετε πίεση πάνω από το τραύμα. Εάν η αιμορραγία συνεχίζει, εφαρμόστε πίεση σε κάποιο ειδικό σημείο έμεσης πίεσης, εκεί όπου μία αρτηρία κοντά στην επιφάνεια του δέρματος διέρχεται κοντά από ένα οστό, πάνω στο οποίο μπορεί να πιεστεί και να μειώσει τη ροή του αίματος. Τα περισσότερο προσβάσιμα σημεία και στις δύο πλευρές του σώματος είναι δύο. Το βραχιόνιο σημείο που βρίσκεται στην εσωτερική πλευρά του βραχίωνα και το μυριαίο σημείο που βρίσκεται στη βουβονική χώρα. Για να ελευθερωθείτε και να φροντίσετε άλλες κακώσεις ή άλλα τραυματισμένα θύματα, χρησιμοποιήστε έναν αιμοστατικό επίδεσμο για να σταθεροποιήσετε τη γάζα πάνω στο τραύμα. Τυλίξτε έναν κυλινδρικό επίδεσμο σφιχτά επάνω από τη γάζα, χωρίς όμως να περιορίζετε την κυκλοφορία του αίματος.